Καλησπέρα, ονομάζομαι Ευτύχιος Οικονόμου και σήμερα θα ρίξουμε κάποια χαρτιά για το ζώδιο του τοξότη. Λοιπόν, τοξότη, βλέπω ότι είτε σκέφτηκες μια ιδέα για μια επιχείρηση, για κάτι που θα σου παράγει πολύ χρήμα, είτε βρήκες μια καινούργια δουλειά. Όποιο και από τα δύο αν είναι ικανό να σου παράγει πολλά λεφτά όντως. Δηλαδή, μπορεί αυτή η δουλειά που είτε βρήκες είτε έφτιαξες εσύ, αυτή η επιχείρηση που μπορεί να έφτιαξες εσύ, μπορεί να σου παράγει πολύ χρήμα. Είναι πολύ καλή ιδέα ή πολύ καλή δουλειά. Απλώς χρειάζεται τακτική και σταθερή δουλειά και ίσως να βασανιστείς λιγάκι, γιατί θα είναι κάπως κουραστικό το τακτικό και μπορεί να μην βλέπεις αποτελέσματα πολύ γρήγορα και να απογοητεύεσαι, αλλά με τακτική δουλειά θα βγάλει πολύ χρήμα αυτό το πράγμα. Νομίζω είναι κάτι που ήθελες εδώ και καιρό. Τώρα που το βρήκες, πρέπει να σοβαρέψεις στον επαγγελματικό τομέα και να το πάρεις σοβαρά και όπως είπα, να δουλεύεις τακτικά και σταθερά. Να μην το αφήσεις, να το κρατήσεις, να είσαι πεισματάρης, να το κρατήσεις στη ζωή σου όσο και αν σε κουράσει κάποτε. Αυτό θα φέρει τη ζωή σου, θα οργανώσει κάπως τη ζωή σου, θα σε κάνει πιο χαρούμενο, θα φέρει αρκετό εισόδημα όπως έχω πει και θα νιώθεις ένα γενικό αίσθημα χαράς. Αυτό.